Ωραία, γνώρισε τον Earth σε ένα κλαμπ. Με τρελή βραδιά. Συμπαθήσαν ο ένας τον άλλον αμέσως. Και κατόπιν αυτού, επειδή ήταν DJ και εκείνο τον καιρό οι Tang Ram που ήμασταν τότε συμπέρα μαζί με το Fire δεν είχαν DJ, μπήκε και ο DJ Earth μέσα. Και αργότερα στην πορεία, όταν διαλύθηκαν οι Tang Ram, η πορεία μας με τον Earth συνέχιστηκε από κοινού και ήρθε να συμπληρώσει το puzzle των Vegas, πλέον η Μελίνα. Η Μελίνα γνώρισε τα δύο αγόρια το Μάιο, νομίζω Μάρτιο. Μάιο. Ναι, μέσω κάποιων manager, μέσω των manager μας. Και η χημεία μας έδεσε αμέσως, πιστεύω. Και όσον αφορά για τις επιρροές των Vegas, είναι από όλο το φάσμα της μουσικής, είτε αυτό είναι hip-hop, είτε είναι R&B, είτε είναι rock, είτε είναι ηλεκτρονική μουσική. Οτιδήποτε μας αρέσει και είναι καλό στο αυτή μας, μας επηρεάζει. Ναι, και έπαιζε για επιρροές. Να πούμε στο κοινό του, μάλλον στους επισκέπτες του R&B.gr, η Vegas δεν είναι hip-hop, είναι urban pop. Δεν είναι το έχουν παρεξηγήσει. Ένα το κόλλημα σου ζω τη ζωή μου, ναι. Τη δική σου ζήσε. Αφού δεν σου αρέσω, τότε μην ασχολείσαι. Είναι βασικά ένας όρος σχετικά καινούριος για την Ελλάδα και για την Ευρώπη γενικότερα. Στην Αμερική, εντάξει, πλέον έχουμε, το έχουμε δεχτεί πλέον σαν κατάσταση, ότι η Αμερική είναι αυτή που εισάγει πλέον τα νέα trends στο χώρο της μουσικής, της τέχνης γενικότερα κτλ. Και ένα νέο trend λοιπόν ήταν το urban pop, το οποίο στην Αμερική ξεκίνησε εδώ και μία πενταετία να υπάρχει. Mm-hmm. Το πρώτο 38 παράδειγμα που το ξεκίνησε ήταν η Outkast. Αυτό ήταν urban pop που κάνανε η Outkast και έχει συνεχιστεί τώρα όλα αυτά τα χρόνια. Έχουμε τώρα τους Black Eyed Peas, έχουμε τον Pitbull, έχουμε το Florida, όλα αυτά είναι urban pop. Δεν είναι hip hop ούτε R&B. Είναι urban pop, ένα καινούριο είδος. Και τώρα σιγά σιγά έχει περάσει στην Ευρώπη. Και τώρα αρχίζει και έρχεται στην Ελλάδα με πρώτο όνομα τους Vegas. Τι μουσικά στοιχεία συνθέτουν αυτό το είδος της μουσικής, δηλαδή για να μάθει ένας ο μέσος άνθρωπος, ναι. Τι είναι urban pop. Ό,τι μπορεί να κουνήσει έναν άνθρωπο της πόλης. Δηλαδή, μπορεί να είναι ένα house κομμάτι, μπορεί να είναι ένα hip hop, ένα κομμάτι μάλλον με rap μέσα, μπορεί να είναι rock. Μπορεί να είναι ρεμπέτικο, μπορεί να είναι ρέγγε, οτιδήποτε, όλα αυτά γίνεται μία μίξη στην ουσία πολλών διαφορετικών ακουσμάτων και μουσικών ειδών και εκεί δημιουργείται το urban pop. Πήγαινα στο μουσικό γυμνάσιο Λύκειο, όταν τελείωσα το σχολείο σπούδασα φωνητική και μουσική για κάποια χρόνια. Δούλεψα και επαγγελματικά σε μουσικές σκηνές και σε πίστα. Περισσότερο με ενδιαφέρει το pop τραγούδι και είχα ασχοληθεί και στη φωνητική με pop και λίγο jazz. Thank God. Και από επιρροές μπορώ να πω όλες οι pop τραγουδίστριες. Τις δεκαετίες του 90 Ελληνίδες και αργότερα και ξένες κάποιες όπως η Κριστίνα Αγγιλέρα και η Μπρίτνι Σπίρς. Και εντάξει, έχω ακούσει και άλλα είδη φυσικά και είχα επηρεαστεί και από άλλα είδη. Αλλά περισσότερο με ενδιαφέρει το pop και η R&B. Δυστυχώς δεν υπάρχει. Επίσημα τουλάχιστον, έτσι. Ανεπίσημα υπάρχουν κάποιοι καλλιτέχνες οι οποίοι κάνουν R&B, πραγματικό R&B. Για παράδειγμα θα δώσω ένα φίλο μου, ο οποίος είναι πάρα πολύ καλός αυτό το πράγμα, είναι ο Barney Sykes. Αυτός κάνει πραγματικό R&B. Αλλά επίσημα στην Ελλάδα δεν υπάρχει αυτό το είδος. Δηλαδή απλά έχουν μπερδέψει κάποια πράγματα, θεωρούν ότι έχουν μπερδέψει το hip hop μάλλον με την R&B. Δηλαδή hip hop το οποίο έχει φωνητικά μέσα μελωδικές γραμμές, αμέσως το κατάσταση στο R&B. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Είσαι αυτός που είσαι, είμαι αυτός που είμαι. Δουλειά μου είναι οι ρήμες και σένα να φτιάχνεις φήμες αφού δεν έχεις μπλα. Λοιπόν, εμφανιστεί κι άλλο group στα δικά μας πρότυπα. Θα μας άρεσε πάρα πολύ.
Και αυτό θα δείξει ότι υπάρχει εξέλιξη στο είδος που θέλουμε να ονομάσουμε εμείς, που ονομάζεται μάλλον Urban Pop. Mm-hmm. Και οπότε αυτό που ευχόμαστε είναι μακάρι να βγουν και άλλα συγκροτήματα, γιατί έτσι θα γίνει και πιο κατανοητό το είδος και το στυλ που θέλουμε να περάσουμε εμείς στο ελληνικό χώρο. Yeah.